Εχθές μιλούσα με τη μάνα μου και μου είπε ότι έχει μοναξιές. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Γιατί την πηδούσαν όλοι στη γειτονιά. Το ξέρω ρε μαλάκα, ήταν τις καλύτερες. Και ήταν και τζάμπα. Σιγά μου ήταν τζάμπα. Η μάνα μου είναι τόσο πουτάνα που δεν θα πηδιόταν η τζάμπα. Μαλάκα. Τι λέει ρε μαλάκα, αφού την γάμισα εγώ τζάμπα. Δεν πήγαινε καθόλου. Είσαι σοβαρός. Το ξέρεις. Ότι η μάνα σου είναι πολύ καλή. Εγώ ξέρω ότι έριξα στη μάνα σου σκορδάτο και η αδερφή σου με παρακαλούσε να το φάγει αυτή. Η βρωμοκολιάρα. Η μάνα σου κάνει πολλά ισπανικά, το ξέρεις. Ισπανικά, τι λέτε ρε μαλάκα. Αυτό δεν έχει μεγάλα βυζιά. Μήπως δεν σου σηκώνεται σένα. Δεν ζελίκη, έβαλε σιλικόνη, γάμο τη μάνα σου. Σιλικόνη. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Να το πιστέψεις, Βασκίδη, συμπάρει τώρα τίποτα. Το ξέρεις, Τι να ξέρω ρε γαμιόλι. Γάμω τη μάνα σου, γάμω. Την αδερφή σου, τη σκρόφα, την πουτανίτσα. Γάμω τη μάνα σου. Θα σου γάμισω καμιά στολή τώρα, μην μιλάς πολλά. Βασκίδη, τσιμπουκού. Γάμω τα ελληνικά σου μαλάκα, παλιοχοντρέ. Φεύγω. Τι ήθελε ο μαλάκας. Αρχίδια τίποτα. Παλιοχαμιόλι. Δεν το ξεχάσω αυτό, τώρα θα σε γαμίσω. Θα σου γάμισω τη μάνα το βράδυ, ρε αλήτη. Θα σε γαμίσω ρε πούστη.